Κοιτάξτε, η παγκοσμιοποίηση ως ιδέα είναι ένα εργαλείο. Αυτό καθεαυτό δεν είναι κακό. Χρησιμοποιείται όμως από διαφόρους διεθνιστικούς κύκλους με συγκεκριμένο στόχο και με συγκεκριμένη διαδικασία. Ναι. Εσείς αρνείστε δηλαδή ότι υπάρχει μια παγκόσμια προοπτική για την καταστροφή της οικογένειας, που είναι το πρωταρχικό κίνητρο της κοινωνίας βέβαια, με τις μονογωικές οικογένειες, με τα ομόφυλα ζευγάρια, με το ένα με το άλλο. Και τελικά ποιος την ενορχιστρώνει αυτή των εθνικών κρατών. Ποιος τη χαράζει αυτή την πολιτική? Ορίστε. Ποιος τη χαράζει αυτή την πολιτική? Ποιος διεθνιστικός παράγων? Ναι, τι διαλέγει εγκέφαλος, ας πούμε. Ο διεθνής ιονισμός είναι πίσω από όλη αυτή την ιστορία. Δεν το γνωρίζετε αυτό? Δεν εθυμίστε την περίπτωση του όταν επισκέφθηκε το εβραϊκό λόμπι τον τότε πρωθυπουργό Σιμίτη με ένα και μοναδικό αίτημα να διαγραφεί το θρήσκευμα του ενίου της ταυτότητας, διότι δήθεν οι ομόπιστοι των Ελλάδη υφίστανται διακρίσεις. Μην ξεχνάμε λοιπόν τα αυτονόητα. Υπάρχει μια παγκόσμια προσπάθεια απομειώσεως της θρησκευτικής ιδιοπροσωπείας των χριστιανών. Υπάρχει αυτό το πράγμα. Και σήμερα σε μια τέτοια... Να σας πω, πείστε μου ειλικρινά, τώρα είναι προκλητικό αυτό που θα σας ρωτήσω. Αλλά πείτε μου, εάν ο περίφημος παγκόσμιος σιωνισμός είναι αυτός που καθοδηγεί όλο αυτό το καταστροφικό για όλο τον πλανήτη σύστημα, πείτε μου γιατί διαφωνήσατε με την πολιτική του Αδόλφου. Ποιανού Αδόλφου, του Χίτλερ? Με συγχωρείτε και με συγχωρείτε, γιατί διαφωνείτε? Εάν αυτοί τα κάνουν όλα αυτά, καλά κάνει και τους έκαψε. Θέλω να πω ότι είναι πολύ ακραίο. Εμείς δεν είμαστε εναντίον των ανθρώπων. Συστημάτων, είμαστε εναντίον των συστημάτων. Σεβόμεθα τον κάθε άνθρωπο, ακόμη και εκείνον ο οποίος μας μισεί και μας υβρίζει. Γιατί αυτή είναι η εντολή του Χριστού μας. Αλλά εν προκειμένου, θα σας πω κάτι που θα σας φανεί εξωφρενικό. Όχι, δεν το σέβεστε. Μην το περνάτε έτσι. Του παγκοσμίου σιωνισμού ήταν. Ποιο? Διότι ο Αδόλφος Χίτλερ, όργανο του παγκοσμίου σιωνισμού ήταν. Και χρηματοδοτήθηκε από την περίφημη οικογένεια Ρότσιλντ. Με μοναδικό σκοπό να πείσει τους Εβραίους να φύγουν από τα καλάστων περιοχά της Ευρώπης και να κατεβούν στο Ισραήλ για να συστήσουν τη νέα αυτοκρατορία. Λοιπόν, τα πράγματα δεν είναι τόσο απλά. Οπότε δεν τους έλεγε αν δεν κατεβούν θα σας κάψουν. Κάτι ιστορικό που δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να τεθεί, δεν έχει καμία σημασία. Και πάντως αυτό που είπατε προηγουμένως, ότι εσείς έπεστε και αυτούς που σας βρίζουν. Το παγκόσμιο σύστημα, όπως ξέρετε, στηρίζεται πάνω στο τραπεζικό σύστημα, το οποίο έχει αλωθεί από το διεθνή σιωνισμό. Ροκφέλερ, Ρότσιλντ.